Έχω στα χέρια μου το Max Switch. Αυτή η συγκεκριμένη κασετούλα είναι για το Nintendo Switch. Για όσοι δεν το γνωρίζουν, βγήκε μια καινούργια κασέτα η οποία λέγεται Max Switch, που είναι ακριβώς ολόιδια με τις βιντεοκασέτες που έχουμε για το Nintendo Switch. Όπως βλέπετε εδώ πέρα. Σε αυτό το βίντεο θα σας εξηγήσω τι ακριβώς είναι το Max Switch και τι ακριβώς μπορείς να κάνεις με το Max Switch και πού μπορείς να το βρεις. Ας ξεκινήσουμε καταρχάς ότι το Max Switch δεν έχει πάρα πολύ καιρό που κυκλοφορεί. Είναι κάτι καινούριο, ο κόσμος ακόμα το δοκιμάζει και ακόμα τεστάρει ακόμα και τα προβλήματα που μπορείς να αποκτήσεις με το Max Switch. Και γι' αυτόν τον λόγο κάνω αυτό το συγκεκριμένο βίντεο, γιατί έχω χρησιμοποιήσει το Max Switch πάνω από μήνες και ξέρω ποια είναι τα προβλήματά του και ποια είναι και τα θετικά του. Λοιπόν, για αρχή, όπως βλέπετε, είναι μια ακριβώς ίδια κασέτα που θα μπορούσε κάποιος να βάλει στο Nintendo Switch του. Ένα ακριβώς βίντεο παιχνίδι. Κάποιο Pokemon, κάποιο Zelda, οποιαδήποτε κασέτα έχετε. Ποια είναι η διαφορά αυτής της κασέτας με μια κανονικής? Θα σας πω αυτή τη στιγμή. Αν παρατηρήσετε καλά, έχει ένα μικρό κενό εδώ πέρα, το οποίο που μπορεί να χρησιμεύσει? Στο να βάλεις μια SD κάρτα. Ορίστε. Και τώρα ξέρω θα ρωτάτε πάρα πολύ τι ακριβώς μπορεί να χρησιμεύσει αυτό. Ο λόγος που βγήκε το Max Switch είναι για να μπορείς να κάνεις backup τα παιχνίδια σου. Δηλαδή, άμα χάσεις κάποια κασέτα ή δεν θες να κουβαλάς όλες τις κασέτες μαζί σου για το Nintendo Switch, πολύ απλά μπορείς να πάρεις ένα tabber και να περάσεις τα δικά σου παιχνίδια στην SD κάρτα. Γι' αυτό το λόγο δημιουργήθηκε το Max Switch, ώστε να μην χάνουμε τις κασέτες μας ή πάθουν κάποια ζημιά και δεν μπορούμε άλλο να τις χρησιμοποιήσουμε. Τώρα, ξέρω ότι σκέφτεστε οι περισσότεροι ότι το Max Switch μπορεί να είναι και κάτι λίγο παραπάνω από το να κάνεις save τα δικά σου παιχνίδια. Όπως για παράδειγμα υπάρχει και το ίντερνετ. Που ναι, υπάρχει το piracy πάνω σε αυτό. Είναι ο λόγος που εγώ προσωπικά το αγόρασα. Δεν το αγόρασα για να κάνω backup τα games μου, εννοείται. Δεν είμαι αυτού του τύπου, αλλά εννοείται για να βάλω τα παιχνίδια που μπορώ επιτέλους να παίρνω δωρεάν από το ίντερνετ. Εννοείται δεν μπορώ να σας εξηγήσω πώς το κάνω και πού μπορείτε να βρείτε τα αρχεία για το Max Switch, αλλά όποιος ψάξει μπορεί να βρει πάρα πολλά torrents files και να το κάνει ο ίδιος. Αυτή η συγκεκριμένη κασέτα του Max Switch είναι η version 2, δηλαδή υπάρχει, δεν ξέρω αν μπορείτε να το παρατηρήσετε, υπάρχει ένα μικρό κουμπάκι εδώ πέρα και θα σας δείξω ακριβώς τώρα τι κάνει. Με όλα μου τα games. Και τώρα, ποια είναι η διαφορά αυτής της συγκεκριμένης έκδοσης με την παλιά? Λοιπόν, η συγκεκριμένη έκδοση, η version 2, υπάρχει ένα κουμπί ακριβώς από πάνω, το οποίο μπορείτε να πατήσετε για να αλλάζετε τα παιχνίδια. Θα σας δείξω ακριβώς τώρα τι εννοώ. Άμα βάλετε την κασέτα εδώ πέρα, κάποιες φορές το παθαίνει, αλλά θα σας εξηγήσω μετά πώς μπορείτε να το φτιάξετε. Παρ' όλα αυτά, αν μας βγάλει αυτό το πρόβλημα, πολύ απλά βγάλετε την κασέτα και ξαναβάλετε την. Ορίστε. Βλέπετε, αναγνώρισε το Life is Strange. Τώρα, ποια είναι η διαφορά με την συγκεκριμένη έκδοση, τη version 2 και όχι την 1? Στη συγκεκριμένη version 1 έπρεπε αναγκαστικά να βγάλουμε την κασέτα και να την ξαναβάλουμε για να αλλάξει, για να κάνει switch το παιχνίδι. Δηλαδή να πάμε στο επόμενο παιχνίδι που έχουμε κάνει backup στο Max Switch. Αυτό ήταν το πρόβλημα με την version 1 και όπως είδατε και πιο πριν μου βγάλε πρόβλημα ότι δεν αναγνώρισε την κάρτα. Γι' αυτό το λόγο ακριβώς φτιάξανε το version 2 που πλέον δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε, αλλά focus, αλλά άμα δείτε υπάρχει ένα κουμπί το οποίο αν το πατήσω, συγγνώμη, βλέπετε ότι άμα πατήσω το κουμπί αλλάζουν τα παιχνίδια τα οποία έχω κάνει backup στο Max Switch. Η Nintendo δεν είναι πάρα πολύ χαρούμενη για αυτή τη συσκευή, πιστεύω ξέρετε το λόγο. Όλα αυτά τα games είναι, εννοείται, δεν θέλω να το πω, αλλά καταλαβαίνετε τι ακριβώς μπορεί να είναι. Δηλαδή, με άλλα λόγια, το Max Switch σε γλιτώνει το Mode Chip, το οποίο δεν έχω Mode Chip, εννοείται στο Nintendo μου. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο αγόρασα το Max Switch. Όπως βλέπετε, έχω το Pokemon Legends Arceus. Άμα συνδεθώ και ορίστε το παιχνίδι Pokemon Legends Arceus. Όπως βλέπετε, έχω την κασέτα. Για να σας το αποδείξω κιόλας, άμα βγάλω την κασέτα του Max Switch, θα κλείσει το παιχνίδι. Τώρα, ποια είναι τα θετικά του και τα αρνητικά του πάνω σε αυτό? Τα θετικά του είναι ότι εννοείται μπορείτε να κατεβάσετε όποιο game θέλετε, αρκεί να ξέρετε πώς, ή αλλιώς να κάνετε backup τα δικά σας games. Αλλά γιατί να κάνετε backup τα δικά σας games? Εδώ έχετε το αρνητικό πρόβλημα. Βλέπετε, αν περάσετε παιχνίδια του ίντερνετ και όχι δικά σας backup saves, πολύ απλά μπορεί να συμβεί στο Nintendo Switch σας αυτό εδώ. Ναι, είναι η κονσόλα μπαναρισμένη. Δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω πλέον το eShop και online services για να μπορώ να παίζω online.
Τώρα, τι μπορείτε να κάνετε πάνω σε αυτό το θέμα? Αν θέλεις να πάρεις για το Max Switch και δεν σε νοιάζει να φας ban στο Nintendo σου, μπορεί να κάνετε το πολύ απλό και το εξής. Έχω περάσει ό,τι games ήθελα να κατεβάσω εξ αρχής. Είχα γράψει μια λίστα δικιά μου που ξέρω ότι τα παιχνίδια που θέλω να παίξω είναι αυτά και άμα κατεβάσω κάτι στο μέλλον δεν θα με πειράζει. Οπότε τι έκανα? Κατέβασα τα συγκεκριμένα games που ήθελα να κατεβάσω ώστε να τα κάνω updates μαζί με το Max Switch πριν φάω το ban. Δηλαδή, πέρασα όλα τα παιχνίδια που ήθελα να παίξω, που θέλω να παίξω και θέλω να έχω στο Nintendo Switch, εννοείται με την τελευταία έκδοσή τους. Βέβαια, υπάρχουν κάποιες εκδόσεις που ήδη είναι ενημερωμένες, άμα τις βρείτε καλά, αλλά υπάρχουν και κάποιες εκδόσεις που δεν είναι ενημερωμένες και αναγκαστικά πρέπει να το κάνεις update εκείνη τη στιγμή. Οπότε, έκανα τη λίστα μου, έβαλα όλα τα games που ήθελα να κατεβάσω, έκανα update όλα τα games την πρώτη μέρα, το άφησα, έπαιξα, ασχολήθηκα, μπήκα με Airplane Mode, δεν μπήκα online, δεν άνοιξα το ίντερνετ και εννοείται πάλι έγινε ban. Να ενημερώσω ότι δεν υπάρχει περίπτωση στο να γλιτώσετε το ban πάνω στο Nintendo Switch. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση, γιατί το συγκεκριμένο κατάει κάποια files τα οποία είναι ακριβώς ολόιδια με τον άλλον. Δηλαδή, το Max Switch έχει 3 files. Είναι το παιχνίδι, το base του παιχνιδιού και άλλα 2 files που είναι bins files, τα οποία είναι η βεβαίωση του παιχνιδιού και τα λοιπά και τα λοιπά. Είναι κάτι το οποίο δεν μπορώ να περιγράψω ακριβώς τι είναι. Αλλά το κάθε game έχει τη δικιά του ξεχωριστή κάρτα και τους ξεχωριστούς κωδικούς. Δηλαδή, άμα πάρετε ένα Pokemon game κασέτας, εννοείται πως θα έχει το δικό του κωδικό. Και γιατί τώρα όμως τρώμε ban? Πολύ απλός ο λόγος είναι το εξής: ότι ακόμα και αν πάρετε μια κάρτα ενός φίλου σας και την δανειστείτε, εννοείται ότι άμα πάρετε τα files του και παίξετε μαζί online, είτε ακόμα να συνδεθείτε στο Nintendo, στη διαφορετική κονσόλα Nintendo με την ίδια ακριβώς κάρτα η οποία έχει ο φίλος σου, εννοείται και οι δύο θα φάτε ban κατευθείαν. Οπότε μην μοιράζετε τα παιχνίδια μεταξύ σας για να κάνετε το Max Switch. Δεν υπάρχει περίπτωση να γλιτώσετε ban από το Max Switch. Εγώ ενημερώνω από τώρα. Όποιος θέλει να αγοράσει το Max Switch θα φάει ban. Δεν υπάρχει περίπτωση να το γλιτώσετε. Έχω διαβάσει πράγματα στο Reddit που λένε ότι θα μπορούσε να κάνεις format το Nintendo σου ύστερα αφού βαρεθείς το Max Switch ενώ δεν έχεις ανοίξει ποτέ το Wi-Fi ή έχει συνδεθεί online. Εννοείται πως αυτό δεν ισχύει γιατί τα logs του Nintendo Switch σου στέλνονται κατευθείαν στην Nintendo ούτως ή άλλως, είτε offline είτε online. Δεν ξέρω πως το κάνουν αυτό. Μεγάλη εταιρεία εννοείται. Με το Max Switch εννοείται πως μπορεί να κάνετε όλα τα updates και να παίξετε το online μέχρι να φάτε το ban. Εμένα το δικό μου το ban το συγκεκριμένο κράτησε 3 μέρες ώστε να γίνει ban η κονσόλα μου. Ακριβώς 3 μέρες άντεξε το Nintendo Switch μου και έφαγα ban. Το θετικό είναι ότι άμα δεν σας νοιάζει και δεν έχετε κάποιον άλλον φίλο να παίζετε μεταξύ σας ή απλά θέλετε να κατεβάσετε παιχνίδια χωρίς να πληρώνετε 70 ευρώ το κάθε παιχνίδι που το καταλαβαίνω στην Ελλάδα είναι πάρα πολύ. Εννοείται ότι αυτό είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Εγώ για αυτό το λόγο το πήρα. Είναι για να γλιτώσω τα χρήματα που κάθε Pokemon Game του 2017 κοστίζουν 60 ευρώ σήμερα ημέρων για κάποιο λόγο. Οπότε αγοράσα το Max Switch για να περάσω και τα παιχνίδια τα οποία ήθελα πάντα να παίξω από μικρός μέχρι και τώρα. Το Max Switch μπορείτε να το βρείτε εννοείται στο AliExpress. Δεν θα δώσω πληροφορίες παραπάνω. Άμα γράψετε στο AliExpress Max Switch θα το βρείτε. Αυτή η συγκεκριμένη έκδοση, όπως είπα, είναι η version 2 που έχει το κουμπάκι. Έχω περάσει όλα τα παιχνίδια μέσα σε διαφορετικούς φακέλους. Δηλαδή, ο φάκελος θα λέγεται π.χ. Minecraft. Και μέσα στο φάκελο του Minecraft θα έχει τα 3 extra files. Το base του παιχνιδιού και τα άλλα 2 bins. Το οποίο κάνει verify το παιχνίδι ότι είναι δικό σου. Και έχω 120 GB SD κάρτα για να περάσω όλα τα games. Εννοείται πως μου έφτασε πάρα πολύ. Δεν χρειάστηκε να πάω αγοράσω κάποιο παραπάνω. Να ξέρετε ότι δεν προκαλώ κανέναν να αγοράσει το Max Switch. Εννοείται ότι αυτό το βίντεο είναι για να εξηγήσω τι ακριβώς είναι το Max Switch και τι ακριβώς συνέβη με τη Nintendo. Παρ' όλα αυτά, αυτό είναι το Max Switch. Για περισσότερα βίντεο κάντε εγγραφή, κάντε like, ξέρετε τα λοιπά. Ακολουθήστε με στα social media. Είναι το πρώτο μου βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Εννοείται θα κάνω διάφορα βίντεο, ας πούμε πώς θα κάνετε jailbreak ένα PlayStation 3 ή ένα PlayStation 4, όπως έχω εκεί πέρα. Το συγκεκριμένο το δικό μου το 4 δεν είναι jailbreak, αλλά για το 3 μπορώ να κάνω βίντεο γι' αυτό. Εννοείται θα ανεβαίνουν και άλλα contents με διάφορα tech τα οποία θα αγοράζω στο μέλλον. Να σας δείξω, να σας κάνω reviews όπως το Max Switch. Αυτά. Θέλω να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ και καλώς ήρθατε στο κανάλι. Τα λέμε στο επόμενο. Peace.